πεντάγρωνα ρε! Ρε Πανόλα ρε! Πεντάγρωνα! Έλα ρε! Ρε δίγρωνα ρε πεντάγρωνα ρε! Χάκερ! Όχι ρε, έχασα όλο μου το base ρε! Ρε πάει το... Ρε! Χάκερ! Έλα ρε τώρα! Έλα! Άστο λίγο τώρα τελειώσατε. Άστο λίγο πεντάγρωνα. Άστο λίγο πεντάγρωνα. Κολοστήλε πλήρως. Τελειώσατε τώρα. Άστο λίγο, δεν ξαναπες πεντάγρωνα. Άστο λίγο. Άστο λίγο. Πούλα τα όλα. Πούλα τα όλα τώρα. Τώρα τα σπάσω όλα. Πούλα τα. Πούλα τα. Πούλα τα. Τελειώσατε ρε. Κόλλησα. Δεν μπορώ να τα πουλήσω κύριε τώρα. Θα γίνει χαμός. Πού και αυτή. Και τώρα δεν μπορώ να πουλήσω. Και το πεντάγρονο. Νευρίασα τώρα. Πεντάγρωνα δεν έχει. Ξανά στείλε μπρέρες μη μου πείτε να κάνω στολίκο. Και τώρα δεν μπορώ να τα πουλήσω. Κάνε live και ξαναμπες. Κάνε live. Ρε αφού δεν πάτα να πω σε public ρε. Αφού δεν πάτησα ρε πεντάγρωνα τώρα νευρίασα. Θα τα πουλήσω όλα. Τελείωσε! Λοιπόν κάνω giveaway αυτά τα brain rots. Στείλτε μου τώρα για trade να σας τα δώσω τώρα. Πεντάγρωνα στείλτε για trade. Βασικά, ναι στείλτε για trade τώρα σας τα δώσω όλα βρία. Άστο λύκο. Ρε ο άλλος ήταν scripter και μου πήρε το Hydra ο καθυστερημένος. Γιατί όλοι να είναι scripter ρε. Γιατί. Και του πάτε εγώ. Άντε ρε πάρτε τα πεντάγρωνα τώρα δείτε. Στείλτε μου όποιος μου στείλει τα παίρνει. Ακατάλληλη τώρα νευρίασα γη Όχι εσύ δεν τα παίρνεις ακατάλληλη μου σπάς τα νεύρα μου πήρες PvP Δεν μ' άφησες. Λοιπόν όποιος στείλει τα παίρνει. Στείλτε ρε. Καλά δεν πήρες τα κάνω sell. Δεν με νοιάζει τώρα τα κάνω sell. Αστό λύκο ρε. Κολοστήλε μπρέιρο τόση προσπάθεια ρε, βλακεία ρε. Πάλι όλο μου το base ρε έκασα. Στο λύκο, πουλά τα όλα και το tank. Δεν έμεινε τίποτα. Τα κατάλληλα. Αυτό είναι το base μου. Εντάξει. Ακατάλληλη. Email OG ακατάλληλη. Όποιος μου ξαναπεί να ξανανοίξω live με Roblox θα τον πάρει και θα το σηκώσει ρε τον ακατάλληλο.